Παρά το γεγονός ότι είστε σε ορεινό χωριό και είστε, θα λέγαμε, άκρο του Δήμου Σερωνικού και είστε μακριά και από τη θάλασσα. Και το πιο κοντινό στο κεντρικό όμως, ε. Ναι, ναι, στο κέντρο αποφάσεις. Βέβαια, και το πιο κοντινό. Είστε όμως πολύ μακριά από την παραλία του Σερωνικού. Είστε κοντά, βέβαια, στην παραλία της Κερατέας. Είναι ο ορεινός αριθμός. Ακριβώς, ναι. Ακριβώς. Και σίγουρα, γιατί η ερώτηση πρόκειται για το παράκτιο μέτωπο και τις αρχές συναντήσεων, σίγουρα ο βαθμός ενδιαφέροντος των κατοίκων και εσάς δεν θα είναι ο ίδιος με αυτόν των κατοίκων που κατοικούν γύρω από τις Αλικές ή στην Ανάβησο. Όμως εσείς είστε αντιδήμαρχος, είστε στο Δημοτικό Συμβούλιο και αποφασίζετε για αυτά τα πράγματα και για αυτά τα πράγματα. Συνεπώς η δική σας απόφαση επηρεάζει. Ποια είναι λοιπόν η απόψη σας για την ανάπτυξη του παραλιακού μετώπου και πώς φαντάζεστε ότι αυτή πρέπει να γίνει, αν πρέπει να γίνει? Ειδικά για το θέμα των Αλικών, η θέση μου είναι ότι σίγουρα πρέπει να γίνουν κάποιες επενδύσεις όσον αφορά το συγκεκριμένο σημείο για την ανάπτυξη της περιοχής. Έχουμε χιλιόμετρα παραλίας, τα οποία θα μπορούσαμε να τα αξιοποιήσουμε και μπορούμε να το κάνουμε, αρκεί όμως να μην θίγονται οι πολίτες. Σε ποιο σημείο? Στο θέμα της θάλασσας. Ό,τι μπορεί να γίνει από την πάνω πλευρά των Αλικών και η θάλασσα να μένει για τους πολίτες. Γιατί πρέπει ο κάθε δημότης από όλο το Σερωνικό να μην έχει το δικαίωμα να πάει να κάνει εκεί μπάνιο, γιατί κάποιος ίσως επενδυτής θα πάει και θα κλείσει την παραλία. Όπως έχει γίνει και σε άλλα σημεία. Γιατί να το κάνει αυτό και να μην έχουμε όλο το δικαίωμα του μπάνιου, της θάλασσας, του ήλιου, του καθαρού αέρα. Άρα προφανώς υπέρ της άποψης ότι επένδυση πρέπει να γίνει. Επένδυση. Βέβαια, πρέπει να γίνει για την ανάπτυξη της περιοχής. Γιατί έχουμε ένα πολύ όμορφο παραλιακό μέτωπο που πρέπει να αναπτυχθεί. Πρέπει να αναπτυχθεί. Και ούτως ή αλλιώς, αν δεν γίνει η ανάπτυξη και ο κόσμος να έχει θέσεις εργασίας, πώς θα ζήσουμε? Εσείς με λίγα λόγια υποστηρίζετε ότι θα πρέπει να γίνει κάποια αξιοποίηση στο παραλιακό μέτωπο υπό την προϋπόθεση οι θάλασσες, παραλίες να ανοιχτούν και προσβάσουν στους προσβάσεις. Να μείνουν ελεύθερες, βεβαίως. Και να γίνουν κάποια έργα στις Αλικές. Ναι. Εκεί όμως το μεγάλο ζητούμενο, οι Αλικές, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές γνώμες και πολλές απόψεις αν θα πρέπει οι Αλικές να παραμείνουν όσες έχουν ή να μετατραπούν σε έναν υδροβιότοπο ή σε ένα πάρκο ή σε κτίρια αναψυχής ή σε ξενοδοχεία ή και εγώ δεν ξέρω τι. Αυτό εκεί δεν μπορούμε να το πούμε εμείς. Αυτό θα γίνει σε κεντρικό επίπεδο και τουλάχιστον να γίνει κάποια ανάπτυξη. Όταν θα γίνει κάτι σε τουριστικό, αν γίνει κάποιο ξενοδοχείο ή κάποια συγκροτήματα, κάτι σε τουριστικό σίγουρα θα δώσει ανάπτυξη. Νομίζω ότι καλύψαμε όλα τα περισσότερα θέματα που θα έπρεπε να καλύψουμε. Εάν υπάρχουν θέματα που θα βγουν στον δρόμο, θα κάνουμε μια επόμενη συνέντευξη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Ήταν πολύ ωραία η συζήτησή μας και κυρίως πάρα πολύ ωραίο το χωριό σας, το οποίο θα πρέπει οπωσδήποτε να διαφωνήσουμε. Εύχομαι την επόμενη φορά που θα έρθετε να είναι καλύτερος ο καιρός και να σας ξαναγήσουμε και στην πλευρά του δάσους, το οποίο δεν το έχετε δει ακόμα και τουλάχιστον να το δει και ο υπόλοιπος κόσμος, να δει πού ζει, να δει πού βρίσκεται ο συμπολίτης του, να δει ποιο είναι το μέρος του. Ευχαριστώ πολύ και καλή σας μέρα.